Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα meme coin, θα σας δείξω κάποιες στρατηγικές που εγώ χρησιμοποιώ, ποια φίλτρα εγώ χρησιμοποιώ μέσα στο terminal, θα σας δείξω πώς να ξεχωρίζετε ποια coin είναι scam και πριν να ξεκινήσουμε να σας πω ότι εγώ χρησιμοποιώ το terminal για να αγοράζω και να πουλάω meme coin. Για μένα, κατά τη γνώμη μου, είναι η καλύτερη πλατφόρμα που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να κάνετε συναλλαγές και αν θέλετε να παίρνεις και εσύ 35% έπτωση σε cashback, θα αφήσω κάτω στον bio μου το link όπου μπορείς να κάνεις από εκεί εγγραφή και να παίρνεις 35% έπτωση σε cashback. Τώρα, για να μην τα πολυλογούμε, πάμε να σας δείξω κάποια σημαντικά πράγματα που πρέπει να ξέρετε μέσα στο terminal. Όπως βλέπετε εδώ είμαστε στο trenches, όπου εδώ περνάνε των παραπάνω χρόνων οι traders ψάχνοντας meme coin και πάμε εδώ στα new να δούμε τι φίλτρα εγώ χρησιμοποιώ. Όπως βλέπεις εγώ έχω επιλέξει PanFan, Bomb και Bucks. Τα άλλα τα έχω σβήσει, δεν θέλω να τα βλέπω. Ερχόμαστε κάτω. Εδώ έβαλα στο market cap στο minimum 3.000 και στο max 10.000. Στο volume 1.000 και πατάμε apply και είμαστε έτοιμοι. Ερχόμαστε εδώ στα zoom. Επιλέγουμε PanFan, Bucks ξανά. Ερχόμαστε κάτω Token H 180 στο max. Εδώ στους holders 5 στο minimum. Market cap 6.400 στο minimum και volume 3.500. Πατάμε apply. Ερχόμαστε εδώ στα migrated. Επιλέγουμε ξανά αυτά τα τρία PanFan, Bomb, Bucks. Επιλέγουμε εδώ στα Token H 300. Volume 20.000 και Total Fees 4 στο minimum. Πατάμε apply και είμαστε έτοιμοι. Με αυτόν τον τρόπο ξεχωρίζουμε ποια coin θέλουμε να βλέπουμε, φεύγουμε κάποια scam, κάποια που είναι αργά να τα αγοράσουμε και τώρα πάνε να σας δείξω κάποια σημαντικά πράγματα έτσι ώστε να καταλαβαίνετε ένα coin αν είναι scam ή όχι. Θα επιλέξουμε ένα coin τυχαίο που θα βρούμε εδώ. Ας επιλέξουμε αυτό εδώ. Ερχόμαστε εδώ, βλέπουμε το διάγραμμα. Πρώτο πράγμα που κάνω, ελέγχω τα security data, αν είναι εντάξει και πάμε να τα αναλύσουμε λίγο περισσότερο εδώ για να σας πω κατά τη γνώμη μου τι είναι καλό να βλέπεις εδώ και τι όχι. Ερχόμαστε στους top 10 holders όπου είναι οι 10 καλύτεροι holders που βλέπουμε εδώ να κρατάνε το coin, δηλαδή οι top 10 holders κρατάνε το 19,4% αυτού του meme coin. Εδώ συνήθως δεν θέλω να το δω πάνω από 25% και πάνω από 30%. 30 με 25 είναι το max. Όταν βλέπω 30% αρχίζω και σκέφτομαι ή να ελέγξω περισσότερο το coin για να δω αν θα αγοράσω αυτό το coin. Άρα κάτω από 25 είναι εντάξει, πάνω από 25 αρχίζεις και αναρωτιέσαι και το ελέγχεις περισσότερο το coin. Αν το δεις πάνω από 30, εγώ αποφεύγω αυτά τα coin. Ερχόμαστε εδώ στον dev holding, όπου είναι ο dev που δημιούργησε αυτό εδώ το coin. Αν έχει πουλήσει ή αν κρατάει ακόμα το coin του. Εδώ βλέπουμε για παράδειγμα έχει πουλήσει, αυτό είναι καλό σημάδι. Εγώ θέλω συνήθως να βλέπω τον dev να έχει πουλήσει όταν περάσει 30 λεπτά ή μία ώρα, να μην κρατάει το ίδιο του το coin πάνω από μία ώρα. Εδώ βλέπουμε τους snipers. Εδώ εγώ αποφεύγω τα coin που είναι πάνω από 10% snipers. Εδώ βλέπουμε τους insiders, όπου οι insiders είναι αυτοί που αγόρασαν πάρα πολύ γρήγορα αυτόν το coin. Δηλαδή κάποιοι που αγόρασαν πάρα πολύ γρήγορα αυτόν το coin σε χαμηλό market cap. Εδώ δεν βλέπουμε κάποιον που αγόρασε πάρα πολλά γρήγορα. Εννοούμε ότι αγόρασε στις 5.000 market cap, στις 10, στις 15, στις 20. Αυτή είναι insider. Εδώ δεν θέλω να το δω πάνω από 25% οι insider να κρατάνε αυτόν το νόμισμα. Εδώ στα bundles δεν θέλω να το δω πάνω από 10 με 15%. Αποφεύγω τα coin που είναι πάνω από 10 με 15% bundles. Εδώ βλέπουμε τα fresh buy, είναι εντάξει, σημαίνει πόσα fresh buy υπάρχουν μέχρι στιγμής. Αυτό που πρέπει να ελέγξουμε είναι fresh holding. Δηλαδή fresh holding είναι αυτοί που δημιουργούν πορτοφόλια καινούργια και έχουν αγοράσει αυτόν το coin. Εδώ αποφεύγω τα coin που έχουν 15 με 20%
fresh halting. Και θα το δούμε αυτό και στη συνέχεια. Εδώ αυτά τα δύο τα θέλω να είναι no, δηλαδή ο dev να μην μπορεί να παγώσει το νόμισμα του, να μην μπορεί να το φριζάρει. Ερχόμαστε κάτω να ελέγξουμε τους holders, να τα δούμε πιο αναλυτικά αυτά που είπαμε πριν. Ερχόμαστε εδώ, βλέπουμε τον πρώτο holder έχει βάλει $5.800, δεν έχει πουλήσει μέχρι στιγμής και μέσα στο πορτοφόλι του, μέσα στο coin δηλαδή, έχει 5,73k δολάρια και κρατάει το 3,2%. Εδώ ένα σημαντικό πράγμα που πρέπει να ελέγξεις είναι πόσο της εκατό κρατάει ο πρώτος holders. Αν κρατάει 5% ο πρώτος holder, εγώ αποφεύγω αυτόν το coin, γιατί ο πρώτος για να κρατάει το 5% σημαίνει και ο δεύτερος κρατάει ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό και ο τρίτος το ίδιο και ο τέταρτος το ίδιο, άρα λίγοι ελέγχουν αυτόν το coin. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να ελέγξεις εδώ είναι για να αποφύγεις κάποια scam, όταν δεις οι πρώτοι 10 holders να κρατάνε το ίδιο ποσοστό, δηλαδή 3,2 και να πηγαίνει μέχρι κάτω όλοι αυτοί οι ίδιοι αριθμοί, σημαίνει ότι το coin είναι bundles και όλοι αυτοί είναι ίδιων άτομων ή μια ομάδα που δημιουργήσαν πολλαπλά πορτοφόλια και αγόρασαν αυτό το coin για να το ελέγχουν. Έναν τρίτο πράγμα που πρέπει να ελέγξεις για να αποφύγεις τα scam είναι εδώ, όπου βλέπεις 3 μήνες, σημαίνει δημιούργησαν αυτό το πορτοφόλι, το δημιούργησαν πριν 3 μήνες. Επίσης εδώ δεν θέλουμε να δούμε ίδιους αριθμούς. Αν δεις 3 μήνες και να πηγαίνει μέχρι κάτω όλοι αυτοί οι holders να έχουν δημιουργήσει το πορτοφόλι τους πριν 3 μήνες, σημαίνει ότι το coin είναι bundles και κρατάνε ένα άτομο ή μια ομάδα το ίδιο νόμισμα και αυτοί το ελέγχουν αυτόν το νόμισμα. Ένα άλλο πράγμα που πρέπει να ελέγξεις είναι τα balance, πόσα balance έχουν οι πρώτοι 10 holders, αν είναι σοβαροί trader και έχουν μέσα Solana όπως είναι αυτός εδώ ή αν όχι. Επίσης δεν θέλεις να δεις στα balance να έχουν ίδιους αριθμούς, δηλαδή ίδια Solana σε όλα αυτά τα πορτοφόλια να είναι ίδια, αυτά τα πορτοφόλια όλα να έχουν τους ίδιους αριθμούς. Και όμως ακόμα όταν όλα είναι καλά, όπως για παράδειγμα εδώ δεν έχουμε ίδιους αριθμούς, εδώ είναι όλα εντάξει, ο holders ο πρώτος έχει 3,2%, δεν είναι πάνω από 5%, μπορούμε να ελέγξουμε ακόμα περισσότερο το coin, γιατί κάποιες φορές αυτοί που θέλουν να γίνουν bundles μέσα σε ένα νόμισμα και να ελέγχουν το νόμισμα βρίσκουν τρόπους και ελέγχουν το coin χωρίς να το καταλάβεις από εδώ. Οπότε αν έρχεσαι και ανοίγεις ένα holder να δεις τι αγόρασες στο παρελθόν, δηλαδή εδώ ελέγχεις ο πρώτος holder τι αγόρασες στο παρελθόν, βλέπουμε αυτά εδώ τα 2-3 coin που αγόρασες στο παρελθόν. Ερχόμαστε στο δεύτερο holder για να δούμε αν έχει αγοράσει τα ίδια, όπως βλέπουμε εδώ δεν έχει αγοράσει τα ίδια. Ερχόμαστε στον τρίτο holder για να δούμε αν έχει αγοράσει τα ίδια και ελέγχουμε ένα-ένα για να δούμε αν έχει αγοράσει τα ίδια. Αν έχουν αγοράσει τα ίδια σημαίνει ακόμα είναι ένα bundles, απλά δεν μας το δείχνει εδώ ούτε σε ποσοστά ούτε σε ημερομηνίες, απλά το δείχνει εδώ ότι οι πρώτοι 10 με 20 holders κρατάνε τα ίδια coin, που δεν είναι κάτι φυσιολογικό, είναι κάτι παράξενο. Δεν γίνεται να υπάρχει τόση τύχη οι πρώτοι 15-20 να αγοράζουν το ίδιο coin την ίδια στιγμή, σημαίνει είναι bundles, εγώ τα αποφεύγω αυτά τα coin. Ένα άλλο που πρέπει να ελέγχουμε πριν να επενδύσουμε σε ένα meme coin είναι το volume και το καλό entry. Για παράδειγμα, εδώ επειδή είναι μεγάλο coin θα το βάλω στις 5 second και θα δω πόσο ήταν το πιο ψηλό που ήταν 300k σχεδόν market cap και θα δω που είναι τώρα. Μέχρι στιγμής αυτό εδώ δεν είναι καλό entry. Το καλό entry ήταν εδώ κάτω. Δηλαδή αν το έβλεπα το coin εδώ κάτω και όλα ήταν εντάξει, είδα και από τι προήρθε, είδα ότι δεν είναι scam, θα αγόραζα εδώ. Αυτό είναι καλό entry. Ένα άλλο που πρέπει να ελέγχουμε είναι το market cap, το liquidity και τα total fees και όλα αυτά εδώ που θα εξηγήσουμε τώρα τι σημαίνουν, γιατί οι περισσότεροι μπερδεύονται και δεν ξέρουν τι σημαίνει. Γι' αυτό θα είναι καλό να σας το εξηγήσω. Όπως βλέπουμε εδώ, βλέπουμε 228 market cap που είναι αυτό το meme coin, 228k. Δεν σημαίνει ότι υπάρχουν 221.000 δολάρια σε αυτόν εδώ το coin. Σημαίνει ότι αυτόν εδώ το coin αξίζει 213.000 δολάρια. Και τι εννοούμε σε αυτόν? Ας δούμε ένα παράδειγμα που θα το καταλάβουμε λίγο καλύτερα.
Ας πούμε εγώ έχω 100 κουπόνια για καφέ και λέω ως πολιτής έναν κουπόνι να αξίζει 1 ευρώ. Δηλαδή τα κουπόνια όλα αξίζουν 100 ευρώ. Γιατί εγώ είπα έναν κουπόνι θα το πουλήσω 1 ευρώ. Όταν έρθει ένας και θέλει έναν κουπόνι θα μου δώσει 1 ευρώ, θα του δώσω έναν κουπόνι και το market cap αυτόματα γίνεται 100 ευρώ. Τώρα, όταν έρθει ένας δεύτερος, επειδή εγώ ξέρω ότι υπάρχει ζήτηση και ότι πούλησα έναν κουπόνι, ξέρω ότι υπάρχει ζήτηση, άρα τι θα κάνω ως πολιτής, θα βάλω την τιμή λίγο πάνω. Το δεύτερο θα το πουλήσω 1,20. Με αυτόν τον τρόπο λειτουργούν τα κρυπτο γενικά. Γι' αυτόν παίρνω το έναν κουπόνι 1,20, το πουλάω στο δεύτερο, άρα απευθείας το market cap μου γίνεται 120. Γίνεται 120 market cap γιατί πουλήσα 1,20 το δεύτερο μου κουπόνι. Με αυτόν τον τρόπο λειτουργεί το market cap. Σημαίνει πόσα αξίζει η συνολική τιμή όλου του supply. Και το supply σημαίνει πόσα νομίσματα υπάρχουν σε αυτόν το meme coin. Όπως εγώ είχα 100 κουπόνια, σημαίνει το supply μου είναι 100. Για παράδειγμα αυτό είναι 1 billion το supply. Τώρα το liquidity είναι κάτι διαφορετικό. Είναι πόσα λεφτά υπάρχει ο κουμπαράς, ας το πούμε. Δηλαδή πόσα υπάρχουν λεφτά του ταμείου που έχει να δώσει πίσω. Και μέχρι στιγμής αυτό το παράδειγμα έχει 37,3k δολάρια να δώσει πίσω. Δηλαδή εγώ δεν μπορώ, πες αν ήμουν ο πρώτος holder, να έχω μέσα 40.000 δολάρια και να θέλω να τις τραβήσω, δεν θα μπορώ να τις πάρω γιατί δεν έχει μέσα το liquidity να μου δώσει τις 40.000. Οπότε το liquidity είναι, ας το πούμε, το ταμείο, πόσα υπάρχουν μέσα λεφτά που μπορεί να δώσει στους trader, και το liquidity pool είναι αυτό που γίνονται οι συναλλαγές. Δηλαδή χωρίς liquidity pool δεν μπορεί να γίνει η συναλλαγή. Όταν δημιουργεί ο DevTok Coin, ανοίγει ένα liquidity pool, βάζει κάποια νομίσματα μέσα, βάζει κάποια σολάνα μέσα και με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται η αξία του meme coin. Για παράδειγμα, ένα νόμισμα που γίνεται σε αυτήν εδώ την τιμή και συνέχεια αυξάνεται επειδή υπάρχει ζήτηση και πώληση. Τώρα, τα total fees είναι το κέρδος του dev που δημιούργησε αυτόν το coin, δηλαδή μέχρι στιγμής έχει 88 σολάνα περίπου και λίγο παραπάνω που είναι το κέρδος του dev. Δηλαδή άμα αγοράσω εγώ αυτόν το coin θα πληρώσω κάποια fees. Αυτά τα fees πηγαίνουν στο terminal και στον dev. Τώρα που καταλάβετε τι σημαίνει market cap και liquidity pool, πηγαίνουμε έξω στα trenches ξανά να βρούμε ένα coin για να σας εξηγήσω τι είναι το bubbles που πρέπει να ελέγχεται, είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Ας επιλέξουμε αυτό εδώ το coin. Το bubbles είναι αυτό εδώ, το ανοίγουμε, το κάνουμε πάντα ένα refresh όπου μας δείχνει ποια wallet είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους. Δηλαδή αυτό εδώ που βλέπουμε, το μπλε που έχει πολλαπλές φυσαλίδες μπλε, πολλαπλά bubbles μαζί, σημαίνει ότι αυτά τα wallet έχουν στείλει στο παρελθόν Solana σε ένα άλλο wallet. Δηλαδή για παράδειγμα, αν εγώ μέσα στο Phantom μου στείλω σε ένα φίλο μου ή σε ένα άλλο μου wallet Solana, το blockchain το καταγράφει, τον bubbles τα καταγράφει και σου δείχνει εδώ ότι είσαι bundles, δηλαδή σε ενώνει μαζί και λέει στους trader ότι υπάρχουν 4, 5, 6 πορτοφόλια που είναι συνδεδεμένα μαζί, σε θεωρεί ότι είσαι ένα άτομο και έχεις 6 πορτοφόλια και αγόρασες αυτό το coin. Και εδώ μπορούμε να καταλάβουμε αν υπάρχουν bundles και πηγαίνουμε εδώ για να το ελέγξουμε λίγο περισσότερο. Εδώ βλέπουμε ο πρώτος bundles, ο πρώτος bubbles να κρατάει το 10% αυτού του coin που είναι πάρα πολύ. Εγώ αποφεύγω τα 10% και πάνω. Εδώ βλέπουμε ο δεύτερος να έχει το 4%, ο τρίτος το 2% και βλέπουμε αναλυτικά ένα wallet. Εδώ βλέπουμε τα wallet που είναι ξεχωριστά, είναι μόνα τους. Όπως βλέπουμε εδώ στους holders. Βλέπουμε εδώ ότι είναι αυτό το πορτοφόλι είναι μόνο του. Τώρα πάμε να δούμε και ένα άλλο παράδειγμα. Το ανοίγουμε αυτό εδώ, το κάνουμε refresh. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καθαρό bubbles. Συνήθως έτσι θέλουμε να το βλέπουμε, να μην υπάρχουν πολλά της εκατό. Που βλέπουμε εδώ αυτός ο πρώτος έχει το 2,38%. Είναι πάρα πολύ λίγο. Πάνω από 5 με 7 αρχίζεις και σκέφτεσαι αν θα αγοράσεις το coin. Κάτω από 7 είναι φυσιολογικό, δεν είναι πάρα πολύ αρκετό.
είναι εντάξει. Τώρα που κατάλαβες πώς λειτουργούν όλα αυτά και ξέρεις να ξεχωρίζεις τα scam coin, πηγαίνουμε έξω να σου δείξω μια στρατηγική που εγώ χρησιμοποιώ για να αγοράζω meme coin. Συνήθως ψάχνω για new meme coin που βγαίνουν ανά δευτερολέπτο και βλέπω εδώ αν είναι κάτι αστείο, κάτι viral που έγινε στον κόσμο και το γνωρίζουν πάρα πολλοί κόσμος και ξέρω ότι θα επενδύσει πάρα πολλοί κόσμος σε αυτό το coin. Και ένα άλλο που βλέπω απευθείας πόσες συναλλαγές έγιναν, δηλαδή τα fees και το volume, αν υπάρχει volume στα μικρά τα coin, σαν αυτό εδώ που βλέπεις 7,5 και λίγα fees είναι φυσιολογικό. Βλέπω από τι προήρθε, αν είναι κάτι αληθινό ή αν δεν είναι κάτι παγιό ή αν δεν είναι ένα meme coin που δημιουργήθηκε στο παρελθόν, πήγαινε καλά και του ξαναβγάζουν καινούρια, γιατί υπάρχουν και αυτά. Μπορεί ένα meme coin να βγήκε πριν ένα μήνα, να πήγαινε 500.000 market cap και μετά να ξαναβγεί έναν καινούριο, το ίδιο meme coin, η ίδια είδηση και να μην το ξέρεις ότι βγήκε στο παρελθόν και εσύ να πας να το αγοράσεις και να μην πάει καλά και να έχεις τα λεφτά σου. Αν εδώ δεν υπάρχει πολλή ζήτηση, δεν βγαίνουν καλά coin, έρχομαι εδώ στα Zoom, πηγαίνω λίγο κάτω και βλέπω τα market cap να είναι περίπου 14 με 10. Αν είναι όπως είπαμε πριν, καλή είδηση, να έχει καλά volume, λίγα fees, φυσιολογικά fees δηλαδή. Το ανοίγω και το βλέπω λίγο περισσότερο. Αν έχει καλό entry, το αγοράζω. Όπως εδώ που βλέπουμε ότι ήταν στις 3.000 market cap και πήγε στις 9. Αν το βλέπαμε λίγο πιο γλυόρα, μπορούσαμε να μπούμε εδώ και να βγούμε εδώ. Τώρα, ένα άλλο σημαντικό που πρέπει να γνωρίζετε στα total fees, δεν είναι φυσιολογικό ένα coin που πήγε 25 με 18.000 market cap, το ένα να έχει 3 σολάνα fees και το άλλο που είναι 25% να έχει 0,1 σολάνα σε fees. Άρα αυτό σημαίνει αυτόματα εγώ το αποφεύγω, σημαίνει ότι είναι scam coin και αν μπεις μέσα μπορεί να το δεις και μόνο από το διάγραμμα, όπως βλέπουμε εδώ. Είναι φυσιολογικό ότι είναι scam, μπορεί να το δεις και εδώ και να δούμε και το παράδειγμα που είπαμε πριν, που βλέπουμε 13 ημέρες και όλα τα πορτοφόλια είναι ίδια, σημαίνει ότι είναι scam. Και αν μπεις εδώ μπορεί να δεις ότι και αγόρασαν και τα ίδια coin στο παρελθόν, όπως βλέπουμε εδώ αυτά τα 2, 3, μπορεί να τα δεις και εδώ τα ίδια σχεδόν και καταλαβαίνεις ότι είναι ένα coin scam και σε μια φάση θα κάνει rack, όπως έγινε σε αυτό το meme coin. Οπότε τα αποφεύγουμε, βλέπουμε τα fees αν είναι φυσιολογικά, όπως είναι αυτό εδώ που είναι φυσιολογικό, αυτό δεν είναι φυσιολογικό, όμως πρέπει να μπεις και μέσα να το δεις λίγο περισσότερο και φαίνεται ότι είναι scam μόνο από το διάγραμμα. Τώρα, εδώ στα Minecraft ξανά πηγαίνω λίγο κάτω και ψάχνω coin που έχουν καλό entry και καλή είδηση και καλά security data, holders να είναι φυσιολογικοί και μπαίνω σε καλό entry όπως είναι αυτό εδώ. Ένα άλλο που πρέπει να ελέγχουμε όμως είναι να βλέπουμε αν μέσα στο coin υπάρχουν traders ή wallet tracker που εμείς κάνουμε κατασκοπία. Αν ένα coin δεν υπάρχουν όλα αυτά, όλη αυτή η trade, δηλαδή αυτός είναι wallet tracker που εγώ ακολουθώ. Αυτός είναι ένα trade που εγώ δεν ακολουθώ, όμως γράφει εδώ ότι είναι trade και αν πατήσεις πάνω μπορεί να δεις και το X του και ότι υπάρχει Telegram, να πατήσεις εδώ copy να τον κάνεις κατασκοπία, να δεις λίγες λεπτομέρειες τι αγόρασες στο παρελθόν και βλέπεις ότι έχει κέρδος, δεν έχει κέρδος, έχει νίκες, βλέπεις εδώ όλα όσα trade έκανε, όπως βλέπεις εδώ έχει κάνει 337 νίκες, 297 lows. Βλέπεις ότι είναι ένας trade φυσιολογικός και εγώ κοιτάζω αν υπάρχουν trade όπως σε αυτό εδώ το coin που υπάρχουν πάρα πολλοί trade. Αν δεν υπάρχουν πάρα πολλοί trade σημαίνει κάτι πάει λάθος με αυτό το coin. Δεν γίνεται, δεν είναι φυσιολογικό να μην έχει αγοράσει ούτε ένας trader ούτε ένας wallet tracker αυτό το coin, σημαίνει δεν είναι καλό και οι άλλοι trader το είδαν και δεν το αγοράσαν και κανείς δεν θα το αγοράσει. Και για να τα βλέπεις όλα αυτά πηγαίνεις εδώ στο display και επιλέγεις να βλέπεις το trade το δικό σου αν έχεις αγοράσει και πότε έχεις πουλήσει, να βλέπεις τα trade του dev, να βλέπεις του sniper όπως είναι αυτή εδώ που γράφει SS, σημαίνει είναι ο sniper και πούλησε, να βλέπεις τα tracker wallet σου όπως είναι αυτό εδώ το Apple που έχω εδώ, είναι ένα tracker wallet μου, αν το φύγω θα φύγει αυτόματα, βλέπεις ότι έφυγε. Να βλέπεις τους trader που εσύ δεν ακολουθείς,
να βλέπεις αν μπήκες σε ένα group. Εγώ τα έχω όλα επιλεγμένα εδώ, έχω μόνο αυτά εδώ που δεν θέλω να τα βλέπω. Να βλέπεις τον DEX πότε έχει πληρωθεί. Αν ένα coin έχει πληρωθεί τον DEX, είναι ένα καλό σημάδι. Θέλουμε να έχει πληρωθεί τον DEX σε ένα coin. Για παράδειγμα, σε αυτόν εδώ δεν έχει πληρωθεί τον DEX. Αν είχε πληρωθεί τον DEX, ίσως να το αγόραζα γιατί είναι σε καλό entry και φαίνονται και καλά τα security data του. Ένα άλλο που πρέπει να βλέπουμε εδώ, τώρα που το είδα, αυτό εδώ το κόκκινο που γράφει bundles, είναι αυτοί οι trade που αγοράζουν με πολλαπλά wallet. Δηλαδή ανοίγουν τα wallet τους εδώ, επιλέγουν και τα 3 τα wallet να κάνουν συναλλαγές ή τα 4 ή τα 5 που έχουν και αυτόματα όταν αγοράσουν αυτόν το coin, αγοράζει το coin και με τα 3 του wallet. Και γράφει εδώ ότι είναι bundles. Αν το δεις εδώ, όλοι οι trader να είναι κόκκινοι, σημαίνει όλοι οι trader είναι bundles, έχουν πολλαπλά πορτοφόλια και αγόρασαν αυτόν το coin. Ένα άλλο που πρέπει να ελέγξεις εδώ είναι αυτό εδώ το φύλλο, το πράσινο, σημαίνει ότι είναι η fresh holding. Αν είναι εδώ όλοι οι trader, όλοι οι holders δηλαδή, να είναι fresh holding, σημαίνει ότι είναι scam και κάποιος δημιούργησε πολλαπλά πορτοφόλια και αγόρασε αυτόν το coin και το ελέγχει. Τώρα πάνε να σου εξηγήσω ένα πράγμα που εγώ χρησιμοποιώ. Για παράδειγμα, ας επιλέξουμε αυτόν το coin, θέλω να βάλω λεφτά σε αυτόν το coin, έρχομαι εδώ με το ένα μου wallet, βάζω 2 ή 3 σολάνα απευθείας και μετά μπαίνω σε ένα άλλο wallet και ξαναβάλω 1-2 σολάνα για να δημιουργήσω ένα ψεύτικο βόγιο, έτσι ώστε να δείξω ότι αυτόν το coin πηγαίνει καλά, να μπουν και άλλοι traders. Όμως για να το κάνεις αυτό, πρέπει να έρθεις εδώ στις ρυθμίσεις, να έρθεις trading, να επιλέξεις τα wallet σου και έρχεσαι εδώ στη δεύτερη επιλογή και το βάζεις, λογικά θα είναι στο 0, το βάζεις 0,2 δευτερόλεπτα. Έτσι ώστε όταν έχεις επιλεγμένα τα wallet σου μαζί, αγοράζουν ταυτόχρονα αλλά όχι στο ίδιο χρονικό διάστημα. Αγοράζει 0,2 δευτερόλεπτα μετά από το πρώτο σου πορτοφόλι και δεν γράφει ότι είσαι bundles. Αυτά για τα meme coin. Αυτά τα πράγματα που είπαμε σε αυτό το βίντεο είναι πάρα πολύ σημαντικά και πρέπει να τα γνωρίζει ένας trader που επενδύει στα meme coin για να αποφεύγει κάποια scam coin για να μην χάνει τα λεφτά του. Μείνετε συντονισμένοι και τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο.